Ένα. Ναι. Αγνωσιολογιότατε Αρχιμανδρίτα κύριε Ανδρέα, εκπρόσωπε του Σεβασμοτάτου Μητροπολίτου Δημοτικού Ορεστιάδας και Σουφλίου, κύριο Δαμασκηνού. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Επιτελάρχη της 50ης Ταξιαρχίας, κύριε εκπρόσωποι των συλλόγων, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, καλωσορίσατε. Λένε πως ο δολοφόνος γυρνάει πάντα στον τόπο του εγκλήματος. Επιστρέψαμε λοιπόν, 2 χρόνια μετά από την ιστορία ενός μεταξοσκόλικα. Εδώ, έτοιμοι να σας παρουσιάσουμε την παράσταση που ετοίμασε το παιδικό τμήμα της θεατρικής ομάδας του Πολιτιστικού Συλλόγου Ανέμη με τη συνεργασία του θεατρικού τμήματος ενηλίκων. Εθελοντισμός, πίστη στην ομάδα και εργατικότητα ήταν τα συστατικά της δουλειάς που περήφανα θα σας παρουσιάσουμε σήμερα. Το έργο μας είναι μια διασκευή του γνωστού παραμυθιού του Όσκαρ Wilde, «Ο εγωιστής γίγαντας», προσαρμοσμένο στις ιδιαιτερότητες των 50 περίπου μικρών μας πρωταγωνιστών ηλικίας 4 έως 17 ετών, που συμμετέχουν σε αυτό. Περισσότερες λεπτομέρειες για το έργο δεν θα αναφέρουμε. Θα θέλαμε απλά να παρακαλέσουμε να μην γίνει χρήση φωτογραφικών μηχανών και κινητών με φλας, ώστε να μην αλλοιωθεί το αποτέλεσμα του θεάματος που ετοιμάσαμε για σας. Σας ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεστε εδώ και έχετε αγκαλιάσει την ομάδα μας από την αρχή. Πραγματικά σημαίνει πολλά για εμάς. Να μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε ότι η παράσταση θα προβληθεί ξανά την Κυριακή και ώρα 7 μετά μεσημβρίας. Ευχόμαστε η μαγεία του έργου μας να σας παρασύρει όπως παρέσυρε και εμάς. Καλή διασκέδαση! Κόκκινη, κλωστή δεμένη. Στην Ανέμη, τυλιγμένη. Δώσ' της κλώτσο να γυρίσει. Παραμύθι να αρχινήσει. Δυο φορές και έναν καιρό, σε τόπο κρύο και ψυχρό, βασίλευε πυκνό σκοτάδι. Ποτέ δεν έφευγε το βράδυ. Γύρω τριγύρω, παγωνιά, μήτε φωνή, μήτε λαλιά. Ώσπου μια μέρα, που μπορεί να ήταν και νύχτα τελικά,
του σκότου σκίζει τη σιωπή, μελωδία μαγική. Όλα αλλάζουν στη στιγμή και το θαύμα δεν αργεί. Η Άνοιξη! Έρχεται η Άνοιξη! Φως πλημμύρισε η πλάση, το σκοτάδι τα έχει χάσει. Στη σκοτεινή του αγκαλιά κρατά κρυμμένα μυστικά. Άραγε, τι θα φανεί στου ήλιου την Ανατολή? Απίστευτο! Ακόμα και ο πιο σκοτεινός κόσμος τελικά μπορεί να κρύβει μέσα του πράγματα θαυμαστά. Αρκεί κανείς να κατορθώσει στο φως αυτά να φανερώσει, και τότε στα μάτια του εμπρός θα φανεί κήπος ολάνθιστος και μαγικός.
Και όπως ήταν φυσικό, τέτοιον κόσμο ευωδιαστό, τον επήραν μυρωδιά. Μα ποιος άλλος? Τα παιδιά. Ένα μεσημέρι λοιπόν, την ώρα που σχολούσαν, περιμένετε, πού πάτε? Για σένα μπορείς, για σένα μπορείς. Σε πιάσα. Τι είναι εδώ? Ό,τι κι αν είναι υπέροχο. Άκανε, αυτό το παιδί που χαμογέλασε. Ναι, και εμένα μου πήσε το μάτι. γεια! Ακούτε! Μιλάτε. Πρώτη φορά ακούω λουλούδια να μιλούνε. Και εμείς πρώτη φορά μιλούμε σαν ανθρώπους που ακούνε. Επιτέλους! Μα τι, τζάμπα τα έχουμε τα αυτιά. Μόνο που σήμερα ακούς με την καρδιά. Σοβαρά. Ας το καλό, μπερδεύτηκα τώρα. Τέλος πάντων, ένα ξέρω εγώ να πω. Στους φίλους μου να σας γνωρίσω, πολύ ανυπομονώ. Μπορώ? Φυσικά! Έλα τότε, τι περιμένουμε? Παιδιά, ελάτε, ελάτε. Ένας, και με τη σειρά. Είπαν τα μεγαλύτερα κορίτσια και κάθισαν κάτω τα παιδιά. Γιατί δηλαδή, μόνο αυτό θα κάνουμε. Μα έτσι δεν έχει αξία. Αν δεν παίξεις εδώ μέσα, χάνεις όλη τη μαγεία. Συμφωνώ. Ορίστε, συμφωνεί και το λουλούδι. Το λουλούδι. Μην τρομάζετε καζέ. Και έτσι είναι όπως τα λέτε. Όταν κανείς μόνο κοιτά, γρήγορα το βαριέται. Άσε, που αν βλέπετε αποκλειστικά μόνο πώς ζουν οι άλλοι, μπορεί να πουλήσετε κι εσείς αυτό που έχουν. Αχ, πώς λέγονται να δεις? Μεγάλη. Αυτό που έχουν οι μεγάλοι. Δηλαδή. Μα δεν τους βλέπετε? Έχουν Πολυμερείς χαζεύουνε κάτι χαζά φουλάκια. Κλαίνε, λυπούνται, χαίρονται με αγωνόματάκια. Κι άμα τους πεις να τρέξουνε, να ζήσουν, να χαρούνε, άπαπαλε, δεν έχουμε λεφτά ούτε να διαβαστούμε. Βρε, μήπως τελικά για να γελάσουν μια σταλιά σε αυτή την πώς τη λένε σύγχρονη κοινωνία πρέπει να πάρουν έγκριση πρώτα από την εφορία? Πολύ πιθανό. Λέτε, πώς εξηγεί τα λιώτικα.
αληθινής ζωής, εσείς πρέπει να βρείτε. Δεν το έχει το σαλαματικό. Είναι. Μωρέ, και κατσολάνα τώρα γέμει, το δίκιο του δίκιο παραμένει. Σωστός, φίλε μου. Εμπρός λοιπόν, ας σηκωθούμε να δείξουμε σε όλους ποιοι Και πώς? πραγματικά ξέρουν να ζουνε. Λουλούδια, δέντρα και παιδιά γίνανε μια αγκαλιά. Έπαιζαν και τραγουδούσαν. Πόσο όμορφα περνούσαν. Και ενώ τέρναγαν οι μέρες και κυλούσε ο καιρός και ποτέ κανείς μεγάλος δεν τους είπε τι και πώς, καθώς το μικρό του στον παράδεισο αγνοούσε ευτυχώς. Ξαφνικά Βοήθεια, βοήθεια! το παιχνίδι σταματά και η περιπέτεια τώρα αρχινά. Βοήθεια, βοήθεια! Ποιος φωνάζει? Εγώ! Ποιος κάνει? Εγώ λέγεται! Από πού έρχεται η φωνή? Από εδώ! Μήπως κάτω από το λουλούδι? Όχι! Μήπως πίσω από την ηλιά? Όχι! Μήπως ψηλά στον ουρανό? Δεν είναι και αερόφτατο? Δεν αφήνεις τα αστεία να μας δώσεις περισσότερα στοιχεία? Είναι μέσα σε μια τρύπα. Μήπως είναι σε λιγάδι? Αχ, θα έχει και πολύ σκοτάδι. Το βρήκα! Τι αυτό? Ναύτος μας παρούσε και βοήθεια μας ζητούσε. Σοβαρά?
Σου ζήτησε να πεις και παραμύθια. Αφού το άκουσα να σου λέω, με τα ίδια μου τα αυτιά. Φώναζε να έτσι δυνατά. Βοήθεια! Βοήθεια! Ένα παππούτσι που μιλά. Ούτε καλά. Εγώ είμαι βρε παιδιά. Ο Θανασάκης. Μα, τι κάνεις εκεί μέσα? Τι θα μου πεις? Εκεί, να λερούχω τέτοιο κήπο. Δίνω μια λοιπόν κι εγώ ναι θα μένω στο ρητό. Αλλά με το που τέλειω φιρουλιά, κατάλαβα πως κάτι δεν είναι πολύ στα σωστά. Όση ώρα προσπαθώ, μα είναι αδύνατο να βγω. Άντε δώστε ένα χεράκι στο μικρό μου Θανασάκι. Ο Φασούλας αποκλείεται. Τότε μούχλας. Παπά, το παπούτσι του εδώ δεν μου μοιάζει ανθρωπινό. Και αν δεν είναι άνθρωπος, τι μπορεί να είναι? Ακούγα. Αλλά έτσι μάλλον. Να λεφτά την ανδρικό. Τότε γορίλας. Τι ελέφαντας. Ναι, μαλακαναδρόμος. Ή μήπως έχεις τα 100. Μα τι λέτε βρε παιδιά. Το παπούτσι αυτό σίγουρα ανήκει σε άνθρωπο. Αλλά άνθρωπο ιδιαίτερο. Ξεχωριστό. Θα μπορούσε, ας πούμε, κάτι τέτοιο να φοράει ένας γίγαντας. Ένας τεράστιος γίγαντας. Ναι, μπράβο Θανάση. Όχι, αποκλείεται. Τι έκαθες? Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Ποιο? Κάποτε λέει, πολύ παλιά, όπως μου είχε πει η γιαγιά μου, στο κάστρο αυτό κατοικούσε ένας γίγαντας. Τι? Ναι, το μέρος αυτό ανήκε σε ένα γίγαντα τόσο μεγάλο και ψηλό που το κεφάλι του λέει έκανε πιο πάνω και από τον ουρανό. Ναι, καλά. Σιγά
πως φοβούνται τα μικρά. Μην τους ακούτε, παιδιά. Δεν υπάρχουν γίγαντες. Νάνι, μάγισσες, ξωτικά. Μα όχι, τα πλάσματα αυτά δεν είναι αληθινά. Ζουν στα παραμύθια. Αλήθεια. Μα φυσικά. Άλλωστε, πώς θα μπορούσε ένας τόσο άγριος και κακός γίγαντας να έχει έναν τόσο υπέροχο κήπο? Δίκιο έχει. Τα όμορφα πράγματα φτιάχνονται μόνο από όμορφα πλάσματα, έλεγε κάποτε η δική μου γιαγιά. Σοφό! Και για να σας αποδείξουμε πως όλο αυτό ένα παιχνίδι είναι απλώς χαριστικό, ας ψάξουμε όλοι μαζί. Το γίγαντα λέει να βρούμε στη μαγική του την αυλή. Τα λουλούδια ανοίγουν την αγκαλιά και μέσα κλείνουν τα παιδιά. Κόσμε, ήρθα, κύπε μου, γύρισα. Σεις που εδώ μέσα ζείτε, τώρα μπορείτε να χαρείτε. Είναι εδώ το αφεντικό. Που είχε πάει στον ξάδερφό του, τον δράκο της Κορνουάλης, και έμεινε μαζί του 7 ολόκληρα χρόνια. Καλά ήταν εκεί. Τι του ήρθε τώρα και γύρισε? Λοιπόν, μικρά μου, πώς ήταν η ζωή σας χωρίς εμένα? Το ξέρω, χάλια. Μα τι βλέπω? Παχύνατε λιγάκι. Τι λιγάκι δηλαδή που σας άφησα λουλουδάκια και σας βρήκα γιουβαρνάκια? Κόμπαρε, του ηλία του τα φύλλα, μοσχοβρωμάνε όλα σκορδίλα. Ήσου πάρε, μην κάνεις τζατζίκι στον πιτάγιο. Άλλο και τούτο πάλι. Το τριαντάφυλλο αυτό μυρίζει λουκάνικο και μάλιστα σουφλιώτικο. Και τούτο εδώ μυρίζει πανσέτα. Βρε μπάσκητα στη σύρτσα και μπήκα στο μαπετά. Ή από την πείνα τα έχω παίξει, ή εδώ μέσα κάτι άλλο έχει παίξει. Κάτι παράξενο. Κάτι πολύ παράξενο συμβαίνει εδώ μέσα. Το νιώθω. Το μυρίζω. Το αισθάνομαι. Το
βάρος μου κακό από χιλιόμετρα μακριά. Εγώ το αντιλαμβάνομαι. Γίτσες, κρυολογήσατε μικρά μου λουλουδάκια. Σαν να μην μου τα λέτε καλά, σαν να μην μου τα λέτε καθόλου καλά. Θαρώ πως μέσα στην αυλή μου, στη δική μου την αυλή, υπάρχει μια πολύ γνώριμη οσμή. Εδώ μέσα σίγουρα υπάρχει άνθρωπος. Τολμήσατε να πατήσετε το πόδι σας στον κήπο μου, στο δικό μου κήπο. Λέτε, κλάψτε όσο θέλετε, δεν καταλαβαίνω τίποτα εγώ. Εγώ είμαι γίγαντας και οι γίγαντες δεν συγκινούνται από τέτοια, γιατί οι γίγαντες είναι δυνατοί, είναι σκληροί. Οι γίγαντες μοιάζονται μόνο για το καλό τους. Δρόμο λοιπόν, θα φύγετε, θα πάτε αλλού, ακούτε? Εδώ μέσα επιτρέπεται να ζω μόνο εγώ. Εγώ και μόνο εγώ. Και τότε ο γίγαντας με απίστευτη μανία βγάζει από μέσα του όλη του την κακία. Τι ήταν αυτό? Να το και το λουλουδάκι που έχει συναγάκι. Άρχισνο σκατό, ποιο πήγες να κοροϊδεύεις? Μένα? Ξέρεις ποιος είναι εγώ, ρε? Ρε ουλιάν, άμα πέντε από τους φράσεις κρατήσουν μια κουιτσά, θα πειράζει τη μάρτσα χωρίς να βραχείς. Τι λεπτό έχεις τα μπουλά του? Σκουλίκι! Ους! Κάτσε από εδώ! Και μη σε ξαναβώ. Ούτε σένα, ούτε τώρα τα πασμένα. Θα ξαναπιάσω το αργά να το σπρωμάσω. Μετά από τέτοια τρομάρα, γίγαντα θα ακούνε και θα αλλάζουνε τη μάνα. Αισιόδοξο σε βρίσκω. Αλλά πάλι πόση σιγουριά να έχεις με παράσχο τα μπλέκεις? Αλλιώς πρέπει να δράσω.
αν θέλω πραγματικά να ησυχάσω, θα βάλω συναγερμό. Και καμπάνα μη σου πω. Καλέ, για μεγαλύτερη ησυχία το λέω. Ή μήπως να πάρω σκύλο. Δεν θα μείνει ούτε φίλο. Θα στα κάνω όλα ντους μπους. Το βρήκα. Θα... Πούσω έναν τοίχο πολύ πολύ ψηλό. Οι νάτες φωνές τους μακριά το μυαλό για να δει πόσο είναι πια η όρηση. Τα σύννεφα θα αγγίζει, κανείς να μην μπορεί να με ενοχλήσει για να δει πόσο είναι πια η όρηση. Θα χτίσω έναν τοίχο, τον κήπο μου να τον απολαμβάνω. Θα δεις άμα θα ξαναδουνε τι θα τους κάνω. Καλά λένε τελικά. Τούτα τα τβάρια κάνουν δουλειά, όχι αστεία. Δεν βλέπω, κάνουν τίποτα. Και τώρα, ποιος θα περάσει από εδώ? Εγώ. Εγώ. Και μόνο εγώ. Μανούλα μου σάλτο. Έπεσε. Όχι. Α, θα σκάσω τράχη. Μη τούτου του λίγου ειδώ. Τμήτη δεν μπορώ να βγω. Το βρήκα. Θα πάω από εδώ. Πω συμφορά. Αχ μωρέ, δεν σας πιάνετε η καρδιά. Όχ, μα τι εγωίστρια που είμαι. Σας ξέχασα. Σταθείτε. Με το 1, με το 2, με το 3. Τύχε, 4. Δείτε. Τι να δείτε δηλαδή? Αυτά τα μισιάρικα. Αυτά τα ελληνά, τα τρισάπια αυροπάκια. Αυτά σας γέμισα αλλιώς μικρά μολυνουδάκια. Και τώρα... Τεινάξατε τα πεταλάκια. Όχι! Όχι! Σηκωθείτε! Εγώ αποφασίζω εδώ! Πότε και ποια θα ξεραθείτε! Μα επιτέλους! Πώς τα θέλετε ένα-ένα? Με ρωτήσατε εμένα! Έχει ξεφύγει. Εσείς εδώ υπάρχετε για να με υπηρετείτε. Εμπρός, αναστηθείτε. Τι είπε, μ' ακούς? Άιντε, τούτους τα κατσούτσι-τζίβιδιους. Ποιο είσαι σου πάλι? Εγώ. Και πώς μπήκες εδώ μέσα? Ωραία, λες να με βλέπει. Αλλά πάλι δεν μπορεί. Εγώ γίνομαι ορατή. Μόνο από όσους έχουνε ευγενική ψυχή. Τι θέλετε στη δική μου τραβή? Α, είπα κι εγώ. Για άλλους προοριζότανε αυτή η εποχή. Μωρέ, τι κρύο είναι αυτό κατά καλό καιρό. Ούτε στο
οι εποχές διατέρχονται μία την άλλη. Και μετά τη βαριχημιά, να σου η άνοιξη και πάλι. Και πάλι. Και πάλι. Μα στην αυλή του γίγαντα, ακόμα... Τι μουσικοτάκια είναι αυτό? Μιλάμε για μεγάλη απόγνωση εδώ. Έξω ο γίγαντας κοιτάζει και... Για πρώτη του φορά αυτός αναστενάζει. Είναι τα έχω παίξει. Πες μου επιτέλους, πότε ο κήπος μου θα φέξει? Μα ο ήλιος πουθενά. Μήτε φωνή, μήτε λαλιά. Τα σωθικά του γίγαντα τρυπάει μοναξιά και ένα δάκρυ από τα μάτια του κυλά για πρώτη και μοναδική φορά. Βρέχει! Τον ουρανό κοιτά και στο κάστρο προχωρά με βήματα βαριά. Αχ, γίγαντα, έχει δρόμο πολύ ακόμα μέχρι βροχή να γίνει σταγόνα. Μα τι έχω κάνει εγώ και με έχει πει τέτοιο κακό? Του τζιβάρι, θέλει και ερώτημα? Βοήθεια! Βοήθεια! Μ' ακούει κανείς? Ποιος θα σ' ακούσει, γίγαντα? Άφησες και κανέναν κοντά σου? Θεέ, σε παρακαλώ, βοήθησέ με! Γίγαντα, στα βάθη της ψυχής σου, το φως της ύπαρξής σου. Αρκεί κάποιος να βρεθεί, να σε οδηγήσει εκεί. Ποιος όμως? Όχι, ακόμα εδώ είναι αυτός. Ποιος άλλος? Α, τι καλά. Για ανάσει πέτρες και τα χρώματα κι άλλος εκεί μέσα. Φρουκερώνεται. Μα να υπάρχει τέτοιος θησαυρός. Ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός. Και να το χαίρεται ένας μοναχός που να κουφάει και να το χαίρονται κιόλας. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Τι? Να ρίξουμε τον ήχο. Δεν γίνεται τίποτα. Άμα του μιλήσουμε δεν θα καταλάβει. Ο γίγαντας. Ο τείχος καλέ καταλαβαίνει ο γίγαντας. Αυτό να μου πεις. Εγώ λέω να του πούμε ένα τραγούδι. Ωραία ιδέα! Υπάρχει πόνος στην ψυχή μας που μας πέτας σωλικά. Το σκοτάδι μας καλύπτει και μας διώχνει τη χαρά. Είχε, πέσε για αμόρ. Όλα γύρω φωνάζουν στον λίγο αφρό. Όλα γύρω φωνάζουν στον λίγο αφρό. Δείτε, ο τείχος μας άκουσε. Αυτό είναι που λένε, πως και οι τείχοι έχουν αυτιά. Άνοιξε μια τρύπα. Μπαίνουμε. Προσεκτικά, μην μας πάρει μυρωδιά. Αμά, ο κήπος. Ο κήπος. Τι έπαθε? Έφυγε. Και πού πήγε? Στην Ανταρκτική. Πέρα πήγες. Δείτε και θα δείτε. Περιμένετε. Να φωνάξουμε και τους άλλους. Τι μουσάκι είναι αυτό? Η καρδάλα σας έγινε λιγότερο. Πάτε μωρέ με το μαγιό. Εκεί μέσα χρειάζεστε παλτό. Κι γλέμμη σας το. Αληθινά!
άνοιξη φέρνει ξανά. Και η τύχη του δουλεύει. Ξύπνα καλέ, ξύπνα να δεις. Στην αυλή σου γίνονται γράμματα και θάματα. Ξύπνησε! Στο πρόσωπό σου. Δάκρυα. Και γιατί έχεις τόσα δάκρυα? Πονάω. Γιατί? Προσπαθώ στο δέντρο να ανεβώ, μα δεν μπορώ. Δεν έχεις θέση πια εγώ. Επιτέλους! Τίποτα. Πονάνε οι γίγαντες γίγοντα. Όχι. Και τότε γιατί κλαις? Πού να ξέρει, σαν πως έχει ξανακλάψει. Κλαίει οι γίγαντες ωραία. Έλα μου ντε. Και ο δικός μας γιατί κλαίει? Μήπως δεν είναι γίγαντας πια? Τι λες καλέ? Κοίτα πόσο μεγάλος είναι.
Τώρα ποιος είναι πιο μεγάλος? Εγώ. Άρα ποιος είναι ο γίγαντας εγώ? Εγώ. Εσύ γλυκιά μου. Και εσύ. Και εσύ. Όλοι είστε γίγαντες τρανοί. Εσείς είστε γίγαντες αληθινοί. Εμείς. Εσείς μικρά μου. Είστε πιο δυνατοί από όλους τους γίγαντες της γης μαζί. Ουάου! Δηλαδή άμα σου δώσουν μια κλωτσιά. Άμα μου δώσεις μια κλωτσιά, θα πάω να βρω την παγωνιά. Μία δοκιμή να μας πείσει. Ορίστε, κλώτσα δυνατά. Έτσι όπως κλώτσες την παγωνιά και έφυγε μακριά. Εντάξει. Εκείνη δεν την κλώτσισα. Δεν την κλώτσισες και πώς έφυγε? Ξέρω κι εγώ. Μα δεν μπορεί. Κάτι θα της έκανες. Την χτύπησες, την έριξες ή μήπως την κορόιδεψες? Όχι, το αγγίζουνε. Εσείς είστε σίγουροι πως δεν της κάνατε τίποτα? Σίγουροι. Μήπως είπατε κάτι? Όχι. Για θυμηθείτε. Είπαμε. Τι? Ένα τραγούδι στην αρχή για να σπάσει ο τοίχος. Με ένα τραγούδι σπάσατε ολόκληρο τοίχο? Φυσικά. Και ύστερα μπήκαμε στον τοίχο σου. Με θυμό όπως εγώ? Όχι καλέ, με χαρά, με μεγάλη χαρά. Ναι, χαιρόσταν πολύ και γελούσαμε κρυφά. Γιατί κρυφά? Μα για να μην μας ακούσεις εσύ καλέ γίγαντα. Σωστό κι αυτό. Και μετά? Όσο στον κήπο έμπαιναν παιδιά, τόσο περίσσεται το γέλιο και η χαρά. Και παφ, έφευγε η παγωνιά. Και τα χιόνια και οι πάγοι έγιναν μαγικά. Παφ! Άρα τα ανάποδα και τα στραβά φεύγουν από τη ζωή Με αγάπη, με χαρά, με παρέα και καλή καρδιά. Τέρμα οι γκρίνιες, τέρμα οι σαπουνιές, τέρμα οι αγριάδες και τέρμα οι μπουνιές. Από εδώ και μπρος, μόνο γέλια και χαδάκια, αγκαλίτσες και φυλάκια. Έτσι παιδιά. κλωτσιά. Μαύρη γίγαντα, τίποτα δεν κατάλαβες πια. Κατάλαβα μανατζάκι. Άργησα λίγο. Έπαθα πολλά. Αλλά ευτυχώς χάρη σε εσάς παιδιά μου έμαθα ακόμα πιο πολλά. Ποτέ δεν είναι αργά. Αν δεν πάθεις, δεν θα μάθεις. Που λέει και η μαμά. Γίγαντα, τα κατάφερες. Βγήκες στο φως. Γίγαντα. Τα λουλούδια μου, τα λουλουδάκια μου μιλάνε. Σ' αγαπάμε. Κι εγώ. Κλαίει παλιό γίγαντας. Όμως πια δεν πονάω. Απλά λυπάμαι που αν και έχω μια τόσο μεγάλη αγκαλιά, πάλι αυτή δεν σας χωρά. Α, μη σε στεναχωρεί αυτό. Εγώ θα κάτσω. Ωχ, τι ευτυχία είναι αυτή. Απόλυτη. Άντε λοιπόν, τι κάθεστε. Εμπρός, όλοι συζητείτε. Γίγαντα, απλά ξενιδωθείτε. Αχ, τι καλά. Πολύ
το ευχαριστιέμαι. Έχει τέλος ένας κόσμος όπου όλοι μαζί γελάνε, μαζί και πάλι κλαίνε. Σταματήστε! Γίγαντα, τι έπαθες? Το παιδάκι! Πού είναι το παιδάκι του δέντρου? Δεν το είδαμε ξανά. Αχ, λέτε να κυλήσει στα παλιά. Γίγαντα, κράτα γερά. Στα δύσκολα δοκιμάζεται η καρδιά. Παιδί μου, μόνο εσύ να είσαι καλά. Εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο πια. Γίγαντα, έγινες πραγματικός γίγαντας τώρα. Δεν σκέφτεσαι μονάχα το καλό σου και αγαπάς κάθε παιδί σαν να ήταν ο δικό σου. Κι έτσι, η ζωή στον κήπο συνεχίζει να κυλά. Υπέροχα, για χρόνια πολλά. Εκεί, με γέλια και χαρές, άλλαζαν οι γενιές. Έρχονταν οι καινούριες και έφευγαν οι παλιές. Και ως τα βαθιά τα γεραφιά, ο γίγαντας στην πολυθρόνα καθισμένος, από αγάπη διαρκώς τριγυρισμένος, ήρεμα γερνά. Γαλήνιος και ευτυχισμένος, αν και στο βάθος της καρδιάς του ήταν λιγάκι πικραμένος. Κάποιες φορές, εκεί που κοιμόταν, από τον βαθύ τον ύπνο πεταγόταν και φώνασε. Το παιδάκι! Πού είναι το παιδάκι? Γίγαντα! Γίγαντα! Ποιος είναι? Εσύ, αγόρι μου γλυκό, μα πού ήσουν τόσο καιρό? Εδώ! Ποιος σου το έκανε αυτό? Εσύ! Εγώ? Πότε? Τότε που το έπαιζες γίγαντας. Κάθε σου πράξη άδικη, κάθε σκέψη σου κακή, στις αγάπη στην καρδιά, άνοιγε βαθιά πληγή. Με συγχωρείς? Δεν ήξερα τι έκανα. Σε παρακαλώ, συγχώρεσαι. Γίγαντα, τη λύτρωση εσύ βρήκες. Τότε, θυμάσαι? Πώς να το ξεχάσω? Η μέρα εκείνη στην αυλή μου άλλαξε όλη τη ζωή μου. Γίγαντα, κάποτε με άφησες στον κήπο σου να μπω. Έφτασε όμως η ώρα στο δικό μου κήπο να σε πάρω τώρα. Πάμε. Και με ένα φιλί, τον γίγαντα από το χέρι πιάνει το παιδί και στον ουρανό ανεβαίνουνε μαζί. Στο καλό γίγαντα, στο καλό. Ο γίγαντας κοιμάται. Τι όμορφος που είναι. Γιατί δεν μιλά? Ξεκουράζεται. Μα εγώ θέλω κάτι να του πω. Κοίτα ψηλά και πες του το. Πού? Εκεί. Και εκεί και εκεί. Κι όπου θες εσύ. Γίγαντα, σ' αγαπώ πολύ. Μάτι μου πεις στο παντά. Ξέρω τι μιλάει. Τι σου λέει? Ότι κι αυτός με αγαπά. Γεια σου γίγαντα. Γεια σου
Σε ευχαριστούμε γίγαντα που υπήρξες στη ζωή μας και που θα συνεχίσεις να υπάρχεις για πάντα στη ψυχή μας. Μακάρι όλοι οι γίγαντες στη γη να βρουν και στη δική τους την ψυχή όλα όσα στη δική σου κατάφερες να βρεις εσύ γίγαντα. Και τότε η ζωή πάνω στη γη σίγουρα θα γίνει πιο εύκολη, πιο όμορφη, πιο φωτεινή. Γίγαντες, ακούτε! Ακούτε! Αν στην καρδιά σου εγώ είμαι εδώ, στα προβλήματά σου για να σου σταθώ. Στην νύχτα στο σκοτάδι θα με φως και σημάδι, θα έρθω να σε
μας, που μας τιμήσατε με την παρουσία σας και το ζεστό σας χειροκρότημα. Όλοι εμείς που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή πάνω στη σκηνή, αισθανόμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Γιατί μας δείξατε ότι σας άρεσε το αποτέλεσμα της πολύμηνης προσπάθειάς μας. Μιας προσπάθειας συλλογικής, συμμετέχοντας μικροί και μεγάλοι, κάτω και πάνω από τη σκηνή. Όλοι ακούραστα, όλοι ισότιμα. Αυτή η προσπάθεια όμως δεν θα έπαιρνε σάρκα και οστά αν όλοι εσείς οι γονείς δεν μας εμπιστευόσασταν τα μικρά σας γλασταράκια. Τελικά αποδείχθηκαν ότι ήταν οι πιο ακούραστοι εργάτες αυτής της παράστασης. Ένα μεγάλο μπράβο και το πιο δυνατό σας χειροκρότημα παρακαλώ. Στους δύσκολους καιρούς που ζούμε σήμερα, το μήνυμα του παραμυθιού μας είναι ότι ακόμα και αν όλα χαθούν, με τίποτα δεν πρέπει να επιτρέψουμε τον εγωισμό και την κακία να κερδίσει τη μαγεία της αγάπης, του γέλιου και της ανθρωπιάς. Ένα μήνυμα που το έκανε ιδιαίτερα αισθητό και τον ευχαριστούμε γι' αυτό ο διοικητής του πυροσβεστικού κλιμακίου Σουφλίου, τίτλο και θέση και δεν δίστασε ούτε για μια στιγμή να εσαρκώσει τον εγωιστή γίγαντα που στο τέλος, όπως είδατε, τον γέμισε το μαγικό άγγιγμα της αγάπης. Σε ευχαριστούμε, Κώστα! Μα μια και μίλησα για μαγεία, δεν θα μπορούσα να μην αναφέρω την κυρία Ρούλα Τριανταφυλλίδου. Η οποία είναι το μαγικό ραντί της ομάδας μας. Με την φαντασία της και τη μαγική της πένα, μεταμορφώνει τις ιδέες του καθενός μας σε κάτι μοναδικό, όπως είδατε. Όπως είναι σε όλους σας γνωστό, το ένα χέρι είναι η Βιτάλο και τα δυο το πρόσωπο. Τι λες και Σιρούλα? Θα ήταν μεγάλη παράληψή μας να μην καλέσουμε κοντά μας τα μαγικά χέρια της Ανέμης. Τον κύριο Τοπούζη Τριαντάφυλλο. Όπως τον αποκαλούμε εμείς οι γυναίκες, Σαραντάφυλλο. Κυρίες και κύριοι, είναι ο μοναδικός άνθρωπος που άντεξε τόσες γυναίκες μαζεμένες και τόσες αλλαγές στα σκηνικά μας. Στο σημείο αυτό θα μας επιτρέψετε να αφιερώσουμε στους μεγάλους της ομάδας μας μαζί με τη Ρούλα κάτι από καρδιάς. Μας αρέσουν οι άνθρωποι που γελούν δυνατά. Μας αρέσουν οι άνθρωποι που αγαπούν σιωπηλά. Μας αρέσουν οι άνθρωποι που βοηθούν αθόρυβα. Μας αρέσουν οι άνθρωποι που η ανθρωπιά είναι το ονοματεπώνυμό τους. Το καλύτερο το άφησε για το τέλος. Ευχαριστούμε όλους εσάς που σε κάθε μας προσπάθεια είστε κοντά μας και μας αγκαλιάζετε και μας δίνετε την αγάπη σας. Γιατί χωρίς εσάς το όνειρο των λίγων δεν θα γινόταν όνειρο των πολλών. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Θα σας παρακαλούσαμε να περάσετε έξω στο πάρκο μας. Σας έχουν κάνει οι γυναίκες διάφορα πραγματάκια για να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Να σας δροσίσουμε
Το έργο μας τελείωσε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν.